Αλλά δεν θα μακρηγορώ και τώρα θα καλέσω τον Τάσο τον Συριανό να ξεκινήσει την ομιλία του πρόταση για δημοκρατία. Πολύ ωραία που βρίσκομαι εδώ στην Έγινα πρώτη φορά. Είδα και το συμβολικό χαρακτήρα που έχει η σημερινή παρουσία μας. Είμαστε δίπλα από το κτίριο, το πρώτο δημόσιο κτίριο της Ελλάδας, το κυβερνείο του πρώτου ελεύθερου εθνικού κράτους. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν. Ο τίτλος μας είναι «Πρόταση για δημοκρατία. Οι συνταγματικές ρίζες του σημερινού αδιεξόδου». Ωραία. Λοιπόν, η δομή της παρουσίας θα εστιάσει γύρω από 4 βασικές έννοιες: την έννοια της ελευθερίας, της κυριαρχίας, της δημοκρατίας και την έννοια του συντάγματος. Και ορισμένες έννοιες γύρω από αυτά. Αρχικά θα ήθελα λίγο να δούμε, έτσι πάντα είναι ωραία να δούμε ορισμένα στατιστικά. Δείτε εδώ μερικά στατιστικά που αφορούν το ελληνικό κράτος. 7 φορές έχουν γίνει πρωθυπουργοί πατέρας και ιός και 2 φορές έχουν γίνει πρωθυπουργοί παππούς, γιος και εγγονός, με τις οικογένειες Παπανδρέου και Ράλη. Δεν έχει γίνει ποτέ δημοψήφισμα που να έχει ξεκινήσει με πρωτοβουλία από την ίδια την κοινωνία. Και αν κάνουμε τους υπολογισμούς, το 0,002% νομοθετεί και κυβερνάει το υπόλοιπο 99,998%. Αυτά έτσι για να μπαίνουμε λίγο στο κλίμα του τι θα συζητήσουμε σήμερα. Η πρώτη έννοια που οφείλουμε να κατανοήσουμε, προτού περάσουμε να μιλήσουμε για δημοκρατία και σύνταγμα, είναι η έννοια της πολιτικής ελευθερίας. Τι είναι η πολιτική ελευθερία? Η πολιτική ελευθερία είναι μια κατάσταση που απολαμβάνει ένας λαός όταν, ελεύθερος από κάθε είδος καταπίεσης, μπορεί να καθορίζει ο ίδιος τη μοίρα του σύμφωνα με τη βούλησή του. Αυτό λοιπόν καταλαβαίνετε ότι είναι θεμελιώδες για να υπάρξει ελευθερία σε μια πολιτεία και θεμελιώδες επίσης για να μπορέσει ένας λαός να πορευτεί εκεί που ο ίδιος επιθυμεί. Πώς όμως, ποια είναι τα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει μια. Δηλαδή συνεχίζω εδώ. Τέλεια, ευχαριστούμε. Ωραία. Είπαμε λοιπόν, πολιτική ελευθερία είναι η κατάσταση έτσι, που απολαμβάνει μια κοινωνία όταν ελεύθερη από κάθε είδος εξουσίας μπορεί να καθορίζει για τη μοίρα της σύμφωνα με την βούλησή της. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά λοιπόν που ορίζουν ότι μια πολιτεία είναι ελεύθερη? Σύμφωνα με τον Θουκυδίδη, η ελεύθερη πολιτεία είναι η αυτόνομος, αυτόδικος και αυτοτελής πολιτεία. Τι σημαίνει το κάθε ένα από αυτά? Αυτόνομος είναι η πολιτεία η οποία δίνει η ίδια στον εαυτό της τους νόμους της. Έτσι. Και επειδή η πολιτεία είναι η κοινωνία των ελεύθερων πολιτών, των ελεύθερων ανθρώπων, άρα λοιπόν μια πολιτεία είναι αυτόνομη όταν τελικά οι ίδιοι οι πολίτες της δίνουν στην πολιτεία τους νόμους. Αυτόδικος πολιτεία είναι η πολιτεία στην οποία όταν προκύπτουν αμφισβητήσεις σχετικά με την νομοθεσία που έχει δημιουργηθεί από τους πολίτες και τις αποφάσεις που παίρνονται, όταν προκύπτουν λοιπόν αμφισβητήσεις, οφείλει η πολιτεία μέσα από τα δικά της δικαστήρια να διευθετεί αυτές τις αμφισβητήσεις. Έτσι λοιπόν γίνεται αυτόδικος. Και αυτοτελής είναι όταν η ίδια η πολιτεία, τα δικά της όργανα που προέρχονται από τους πολίτες, είναι αυτά που λαμβάνουν τις αποφάσεις. Αυτά δηλαδή που κυβερνούν, που δίνουν κατεύθυνση στην πολιτεία. Αυτά τα στοιχεία, αυτά τα 3 στοιχεία, αυτόνομος, αυτόδικος και αυτοτελής, πέρα το ότι είναι τα χαρακτηριστικά μιας ελεύθερης πολιτείας, είναι και τα χαρακτηριστικά, θα λέγαμε, που συνθέτουν την κυριαρχία μιας κοινωνίας πάνω στην πολιτεία της. Γιατί όταν έχει τον εαυτό της και να λύνει τις αμφισβητήσεις που υπάρχουν, να έχει δηλαδή στα χέρια της τη δικαστική εξουσία, τότε καταλαβαίνουμε ότι έχει την κυριαρχία στα χέρια της. Σήμερα, ωστόσο, αυτό ίσχυε την εποχή του Θουκυδίδη όταν τα έγραφε αυτά, αλλά σήμερα, για να είναι μια πολιτεία και μια κοινωνία κυρίαρχη, δεν αρκούν μόνο αυτά τα 3 χαρακτηριστικά. Διότι υπάρχει ένας άλλος θεσμός, ο οποίος μέσω αυτού, όποιος τον χειραγωγεί και τον έχει υπό τον έλεγχό του, μπορεί να αλλάζει τη ρύθμιση σχετικά με τον τρόπο που δημιουργούνται οι νόμοι, με το ποιος κυβερνάει και το ποιος δικάζει. Άρα λοιπόν, η έννοια της κυριαρχίας σήμερα είναι λίγο πιο πολύπλοκη και θα λέγαμε ότι εστιάζει σε 5 επιμέρους άξονες. Καταρχήν, ο κυρίαρχος σήμερα θα πρέπει να μπορεί να δημιουργεί το σύνταγμά του. Να μπορεί δηλαδή να δημιουργεί τους ανώτατους νόμους βάσει των οποίων ορίζεται η κυρίαρχη βούλησή του. Στη συνέχεια, μέσα σε αυτό το σύνταγμα, ο κυρίαρχος θα πρέπει να καθορίζει με ποιες επιμέρους εξουσίες θα ασκήσει την κυριαρχία του. Και όχι μόνο αυτό, θα πρέπει επίσης να ορίζει με ποια ακριβώς
πολιτιακά όργανα θα απαρτίζουν τις εξουσίες προκειμένου να ασκηθεί η κάθε εξουσία. Έτσι έχουμε η νομοθετική, ας πούμε, με ποιο όργανο ασκείται μέσα από τη Βουλή, η εκτελεστική μέσα από την κυβέρνηση κτλ. Ταυτόχρονα όμως ο κυρίαρχος πρέπει να καθορίσει τις αρμοδιότητες του, τις δικές του και των υπόλοιπων οργάνων στην άσκηση των εξουσιών. Είναι αυτός δηλαδή που ρυθμίζει πόσο μεγάλη ελευθερία θα έχει, πόσο μεγάλο περιθώριο άσκησης της κυριαρχίας του θα έχει μέσα στο πολίτευμά του και μέσα από το σύνταγμά του. Τέλος, ο κυρίαρχος είναι αυτός που έχει την δυνατότητα, την εξουσία στα χέρια του, να αναδιαμορφώνει όλα τα προηγούμενα σύμφωνα με τη βούλησή του. Όταν δηλαδή διαπιστώνει ότι το σύνταγμα που δημιούργησε δεν του κάνει πια, να μπορεί να το αλλάζει. Όταν διαπιστώνει ότι ο τρόπος που ασκούνται οι εξουσίες, τα πολιτιακά όργανα που έχει θεσπίσει και οι αρμοδιότητες που τους έχει δώσει δεν αποδίδουν αυτά τα οποία ήλπιζε ότι θα το αποδώσουν, να μπορεί πάλι να τα επαναπροσδιορίζει και να τα ρυθμίζει προκειμένου να πετύχει αυτό που θέλει. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι όταν ο λαός είναι κυρίαρχος, ή μάλλον αυτός που είναι κυρίαρχος, κατέχει την ανώτατη θεσμική εξουσία που μπορεί να υπάρχει σε μια πολιτεία, και τότε πράγματι, όταν ο λαός είναι αυτός που έχει την κυριαρχία, τότε έχει τη δύναμη να επιβάλλει τη βούλησή του, αλλά ταυτόχρονα κανείς δεν μπορεί να το επιβάλλει κάτι παρά τη θέλησή του. Κανείς δεν μπορεί να το επιβάλλει κάτι το οποίο ο ίδιος δεν επιθυμεί. Και εδώ θέλω να αρχίσετε να κάνετε συνειρμούς με το τι συμβαίνει σήμερα στη χώρα μας, έτσι, για να αρχίσουμε λίγο να μπαίνουμε και στο κλίμα. Αλλά αν θεωρήσουμε ότι ο σκοπός μας είναι να είμαστε ελεύθεροι ως κοινωνία και ως πολιτεία, και η κυριαρχία είναι η δύναμη με την οποία αυτό θα το κάνουμε πράξη, χρειαζόμαστε και ένα τρίτο μέσο, έτσι, ένα μηχανισμό, έναν τρόπο να το κάνουμε πράξη αυτό. Διότι η κυριαρχία ως δύναμη μόνη της δεν μας αρκεί. Χρειαζόμαστε και τον τρόπο. Ο τρόπος είναι το πολιτικό σύστημα, λοιπόν. Το πολιτικό σύστημα είναι το σύνολο των θεσμών, όπως μας έχουν μάθει στο σχολείο, με το οποίο ασκούνται οι εξουσίες μέσα σε μια πολιτεία, μέσα σε ένα κράτος, αλλά ταυτόχρονα ποιος είναι ο ρόλος του πολιτικού συστήματος. Το πολιτικό σύστημα, για να είναι σύστημα για τους πολίτες, πρέπει να κάνει δύο πράγματα. Αρχικά να επιτρέπει στον λαό να κυριαρχεί και την ίδια στιγμή να αποτρέπει την υποταγή του λαού. Αν αντιστρέψουμε τις λεξούλες αυτές και βάλουμε το αποτρέπει πάνω και το επιτρέπει κάτω, δεν έχουμε πολιτικό σύστημα, έχουμε κάτι άλλο. Διότι όταν το σύστημα αποτρέπει το λαό από να κυριαρχεί στον εαυτό του και ταυτόχρονα επιτρέπει στο λαό να υποτάσσεται στα συμφέροντα τρίτων, τότε δεν έχουμε σύστημα για τους πολίτες, έχουμε σύστημα για τους εξουσιαστές του. Έχουμε ένα εξουσιαστικό σύστημα. Πάλι λοιπόν θέλω λίγο να κάνετε συνειρμούς του τι ακριβώς συμβαίνει στη χώρα μας σήμερα. Έτσι λοιπόν διαμορφώνεται μια ιδιαίτερη σχέση μεταξύ πολιτικού συστήματος και πολιτικής ελευθερίας, όπου τελικά όταν έχουμε ένα πολιτικό σύστημα που κατοχυρώνει θεσμούς κυριαρχίας της κοινωνίας, τότε αυτό το πολιτικό σύστημα δεν μπορούμε να πούμε ότι εξασφαλίζει την πολιτική ελευθερία της κοινωνίας. Αντίστοιχα, όταν το σύστημα δεν περιέχει θεσμούς κυριαρχίας, αλλά θεσμούς υποταγής του λαού, θεσμούς δηλαδή με τους οποίους καταπατάται η βούληση του λαού, τότε έχουμε εξουσιαστικό σύστημα και δυστυχώς έχουμε πολιτική υποταγή και όχι πολιτική ελευθερία. Βλέπουμε λοιπόν ότι με αυτά που έχουμε μέχρι στιγμής πει διαμορφώνεται ένα ιδιαίτερο τρίπτυχο που σχετίζεται με την έννοια της ελευθερίας και το οποίο έχει ως εξής. Ορίσαμε μάλλον ότι σκοπός σε μια κοινωνία, ο λαός αυτός να μπορεί να καθορίζει ο ίδιος τη μοίρα του σύμφωνα με τη βούλησή του. Είπαμε επίσης ότι για να το πετύχει αυτό ένας οποιοσδήποτε λαός πρέπει να έχει τη δύναμη να το κάνει. Και τη δύναμη αυτή του τη δίνει η κυριαρχία του. Η κυριαρχία όμως και αυτή μόνη της δεν αρκεί. Πρέπει να υπάρχει ένας τρόπος, ένας χειροπιαστός μηχανισμός βάσει του οποίου θα μπορεί ο λαός αυτός να ασκεί την κυριαρχία του. Και ο τρόπος αυτός είναι το πολιτικό του σύστημα. Ποιο είναι όμως το πολιτικό σύστημα που θέτει ως σκοπό την ελευθερία? Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, η δημοκρατία θέτει ως σκοπό ακριβώς αυτό για το οποίο συζητάμε σήμερα, την ελευθερία της κοινωνίας. Και τελικά τι θα λέγαμε σήμερα ότι είναι η δημοκρατία? Η δημοκρατία τελικά δεν είναι τίποτε άλλο από το πολιτικό σύστημα που δίνει στην κοινωνία τους θεσμούς, τα εργαλεία, μέσα από τα οποία η κοινωνία επιβάλλει τη βούλησή της πάνω στην πολιτεία της ή σήμερα πάνω στο κράτος της. Αυτό είναι ένα σχέδιο του πώς λειτουργεί σήμερα η δομή της εξουσίας στην Ελλάδα. Βλέπετε ότι η κορυφή
Στην κορυφή βρίσκεται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και από κάτω σε επιμέρους εξουσίες με τις οποίες ασκεί την κυριαρχία. Βλέπουμε ότι υπάρχουν πολιτιακά όργανα, πουθενά όμως δεν υπάρχει συμμετοχή της κοινωνίας μέσα από κάποιο συγκεκριμένο πολιτιακό όργανο, είτε έτσι είτε ως κοινωνία στο σύνολό της. Θα λέγαμε λοιπόν σήμερα ότι, και βάσει όσων έχουμε ήδη πει, θα λέγαμε ότι σήμερα για να είναι ένας λαός κυρίαρχος πρέπει να έχει ένα δημοκρατικό πολίτημα. Ποια θα μπορούσε να είναι αυτή η μορφή? Θα έπρεπε ο λαός να είναι το κυρίαρχο, το ανώτατο όργανο που κατέχει την κυρίαρχη εξουσία στα χέρια του και από εκεί και πέρα, κατέχοντας την κυρίαρχη εξουσία, να μπορεί να ασκεί τις επιμέρους εξουσίες που πηγάζουν από αυτή την κυριαρχία, όπως είπαμε ότι είναι η νομοθετική, η κυβερνητική, η δικαστική και επίσης η συντακτική, την οποία θα την αναλύσουμε αμέσως μετά. Τι σημαίνει τώρα όλο αυτό, τι σημαίνει ο λαός να έχει στα χέρια του αυτές τις εξουσίες? Σημαίνει πολύ απλά ότι για κάθε τετραγωνάκι που βλέπετε κάτω από τη λέξη λαός, θα πρέπει ο λαός να είναι αυτός, εκείνος ο οποίος έχει τον πρώτο και τον τελευταίο λόγο για κάθε μία από τις εξουσίες αυτές. Διαφορετικά δεν έχει νόημα η κυριαρχία του, καταρρίπτεται, αλλοιώνεται, υπονομεύεται, σχεδόν καταργείται. Θα πρέπει λοιπόν ο λαός να μπορεί και να εισηγείται και να εγκρίνει τους νόμους του. Θα πρέπει και να εισηγείται και να εγκρίνει τις κυβερνητικές αποφάσεις. Θα πρέπει να εισηγείται, να καταγγέλει όταν βλέπει παραβίαση του συντάγματος και της βούλησής του και να μπορεί ο ίδιος να λαμβάνει και αποφάσεις στο αν πράγματι η βούλησή του παραβιάστηκε ή όχι. Επίσης θα πρέπει βάσει της συντακτικής να είναι ο ίδιος ο λαός, εκείνος ο οποίος θα έχει τη δυνατότητα να θεσπίζει μέσα από συγκεκριμένες προτάσεις αλλαγές όσο ρηξικέλευτες, όσο ριζοσπαστικές και αν είναι για το σύνταγμά του. Όταν λοιπόν έχει τη δυνατότητα να έχει τον πρώτο και τον τελευταίο λόγο, να εισηγείται και να εγκρίνει τις αποφάσεις για το σύνολο αυτών των εξουσιών, τότε πράγματι μπορεί να υπάρξει δημοκρατία και τότε πράγματι μπορούμε να μιλάμε για κυριαρχία και για ελευθερία μιας κοινωνίας. Για να εστιάσουμε λίγο στα βάση του προηγούμενου σχεδιαγράμματος του τι σημαίνει να είμαι αυτόνομος και τι σημαίνει να έχω τη συντακτική εξουσία στα χέρια μου, θέτω λίγο εδώ για προβληματισμό τα παραδείγματα από τη Γαλλική Διακήρυξη των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και του Πολίτη από το 1793, το οποίο μας εξηγεί ότι νόμος είναι η ελεύθερη και επίσημη έκφραση της κοινής βούλησης. Νόμος λοιπόν δεν είναι να μαζεύονται κάποιοι και βάσει κάποιας αόρατης χημικής διεργασίας να θεωρούμε ότι πάει και ενσταλλάσσεται στο μυαλό 300 ανθρώπων στη Βουλή ποια είναι η κυρίαρχη βούληση της κοινωνίας. Όχι, δεν λειτουργεί έτσι η δημοκρατία. Για να υπάρξει δημοκρατία πρέπει οι νόμοι να εισηγούνται και να εγκρίνονται και να δημιουργούνται και να θεσπίζονται από τους ίδιους τους πολίτες. Από τους ίδιους δηλαδή τους ανθρώπους, τους οποίους αύριο αυτός ο νόμος θα αγγίζει και θα επηρεάζει τις ζωές. Και βλέπετε επίσης ότι και στο άρθρο 29 η Γαλλική Διακήρυξη ορίζει ότι κάθε πολίτης πρέπει να έχει το δικαίωμα να συμμετέχει στη διαμόρφωση των νόμων του. Τρίτον, που μας αφορά ιδιαίτερα σήμερα και είναι ιδιαίτερα επίκαιρο, λέει ότι ο λαός έχει πάντα το δικαίωμα να αναθεωρεί, να μεταρρυθμίζει και να τροποποιεί το σύνταγμά του. Και ότι μια γενιά δεν μπορεί να υποτάσσει στους νόμους της στις μελλοντικές γενιές. Αυτό ακριβώς το άρθρο 28 της Γαλλικής Διακήρυξης είναι πραγματικά, κατά τη γνώμη μου, η επιτομή της κυριαρχίας, διότι λέει όχι μόνο βάσει των προηγουμένων ναι θα δημιουργεί ο κάθε λαός τους νόμους, έτουν το σύνταγμά μας, έτσι. Άρα λοιπόν το μεγαλύτερο επίπεδο αυτονομίας που μπορεί να υπάρξει σε μια κοινωνία είναι όταν η κοινωνία δίνει τους ανώτατους νόμους της πολιτείας. Και οι ανώτατοι νόμοι είναι στο Σύνταγμα. Άρα λοιπόν για να είμαστε πραγματικά ελεύθεροι και αυτόνομοι, πρέπει να φτιάχνουμε εμείς ήδη το Σύνταγμα. Διαφορετικά δεν μπορούμε να είμαστε αυτόνομοι. Και τι λέει εδώ τώρα, με το μία γενιά δεν μπορεί να υποτάσει τους νόμους της στις επόμενες γενιές. Λέει το εξής, ότι ακόμα και αν ένας λαός δημιουργήσει το Σύνταγμά του σε μια περίοδο της ιστορίας του, θα πρέπει να επιτρέπει να δημιουργεί τους θεσμούς, ώστε οι επόμενες γενιές, διότι άλλη γενιά το 1975, πριν 40 χρόνια, άλλη γενιά το 2004, διαφορετική σύνδεση του ελληνικού λαού σήμερα και τότε, τα 2/3 που ζούσαν τότε έχουν πεθάνει, έχουμε νέο πληθυσμό, νέο λαό σήμερα. Άρα λοιπόν πώς είναι δυνατόν να επιτρέπουμε να κυριαρχούν οι νόμοι μιας γενιάς που δεν υπάρχει σήμερα κάτι στη ζωή. Αυτή είναι λοιπόν η επιτομή της κυριαρχίας. Να μπορεί ένας λαός όχι μόνο ανά πάσα στιγμή να δημιουργεί το σύνταγμά του, αλλά να μπορεί ανά πάσα στιγμή να το μεταρρυθμίζει, ούτως ώστε να αντανακλά τις συγκεκριμένες ανάγκες και συνθήκες τη στιγμή που το επιθυμεί.
Τελειώνοντας λοιπόν και με την έννοια της δημοκρατίας, θα πάμε να μιλήσουμε λίγο για το Σύνταγμα και τη συντακτική εξουσία και συγκεκριμένα θα αναλύσουμε τις έννοιες γύρω από το Σύνταγμα και το Σύνταγμα της Ελλάδας σήμερα, να δούμε λίγο και τον τίτλο της σημερινής μας παρουσίασης, τις συνταγματικές ρίζες του σημερινού αδιεξόδου. Θα μιλήσουμε για τη συντακτική εξουσία συγκεκριμένα και για τον τρόπο θέσπισης νέου συντάγματος. Το πιο συχνό επιχείρημα που ακούω πάντοτε όπου γίνεται κουβέντα για το Σύνταγμα είναι ότι το Σύνταγμά μας είναι πολύ καλό, αλλά αυτά είναι οι πολιτικοί που το κατήντησαν κουρελόχαρτο. Θα πάμε τώρα αυτό το μύθο να τον καταρρίψουμε. Το πρώτο αναλυθές στοιχείο είναι η φράση το Σύνταγμά μας, αυτές οι τρεις λέξεις. Καταρχήν, δεν είναι Σύνταγμά μας, είναι Σύνταγμά τους. Είναι ένα Σύνταγμα που θεσπίστηκε, δημιουργήθηκε από την πολιτική τάξη, δεν συμμετείχε η ελληνική κοινωνία στη δημιουργία του, δεν το δημιούργησε, δεν δημιούργησε τους όρους που περιέχονται σε αυτό, δεν το θέσπισε, δεν το ενέκρινε ποτέ. Αναλογιστείτε εσείς αν γνωρίζετε κάποιον άνθρωπο, συγγενή σας, φίλο σας, δεν ξέρω τι, ο οποίος να συμμετείχε ποτέ σε δημιουργία ελληνικού συντάγματος. Δεν υπάρχει κανένας. Και πάμε κατευθείαν να δούμε ορισμένα άρθρα από το Σύνταγμα της Ελλάδας για να αρχίσουμε λίγο να καταλαβαίνουμε και ποιες είναι οι συνταγματικές ρίζες του σημερινού αδιεξόδου. Καταρχήν, να πάρουμε και την έννοια ελευθερία, που είναι νομίζω το θεμελιώδες ζήτημα που συζητάμε σήμερα. Η έννοια της ελευθερίας και της ανεξαρτησίας της Ελλάδας σαν χώρα δεν υφίσταται στο Σύνταγμα που υπάρχει σήμερα. Υπάρχουν 9 φορές αναφορά σε διάφορες διατάξεις της έννοιας και της λέξης ελευθερία, καμία από αυτές δεν αφορά την ελευθερία μας ως χώρα. Και οι 9 αφορούν ατομικά δικαιώματα και ελευθερίες. Όπως το ίδιο ισχύει για την έννοια της ανεξαρτησίας. Σημειώνεται η λέξη ανεξαρτησία 2 φορές στο συνταγματικό κείμενο. Η μία φορά αφορά τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον όρκο που δίνει, ότι δεν θα παραβιάσει την ανεξαρτησία της χώρας, και την άλλη φορά, τη δεύτερη, αφορά την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης. Γιατί αναφέρουμε συγκεκριμένα αυτές τις δύο έννοιες? Διότι και η ελευθερία και η ανεξαρτησία είναι δύο έννοιες για τις οποίες ο ελληνικός λαός έχει χύσει στη μακραίωνη ιστορία του τόνους αίματος. Συνεπώς, θεωρώ ότι αν ο λαός όντως δημιουργούσε το Σύνταγμα το οποίο ο ίδιος θέλει, τα πρώτα πράγματα που θα κατοχύρωνε είναι αυτό. Στη συνέχεια, πώς αλλιώς καταρρίπτεται και παραβιάζεται η ελευθερία της Ελλάδας? Με το να επιτρέπει το άρθρο 28 να παραβιάζεται η ασυλία της ελληνικής κυριαρχίας μας. Με το να παραχωρούνται δηλαδή σε ξένους οργανισμούς μέσα από την νομοθεσία του ελληνικού κράτους και με διεθνείς συνθήκες η δυνατότητα σε ξένους οργανισμούς να ρυθμίζουν αρμοδιότητες που θα έπρεπε να ασκεί το ελληνικό κράτος. Αυτό είναι νομίζω το πλέον προδοτικό άρθρο που υπάρχει σήμερα στο Σύνταγμα της Ελλάδας. Είναι αυτό που έχει επιτρέψει την παράδοση της χώρας μας στους δανειστές, στην Τρόικα κτλ. Υπάρχει όμως και ακόμα ένα άρθρο το οποίο ενδεχομένως στα μάτια ορισμένων να είναι ακόμα πιο προδοτικό, είναι το άρθρο 27, το οποίο ορίζει ότι επιτρέπεται η είσοδος και η παραμονή στη χώρα ξένης στρατιωτικής δύναμης. Δηλαδή, μπορεί να βγάλει ένα νόμο με 150 βουλευτές και να πει: ο στρατός, ξέρω εγώ, της τάδε χώρας μπορεί να είναι στην Ελλάδα και να δραστηριοποιηθεί με αυτό και με αυτόν τον τρόπο. Ελπίζω να μην χρειαστεί. Αν και ένας πρώην στρατηγός γνωστός μου είπε ότι ήδη υπάρχουν τέτοιες στρατιωτικές δυνάμεις στη χώρα, απλά τους έχουν δώσει στολές που δίνουν και στον ελληνικό στρατό και δεν είναι εύκολα αντιληπτές. Δεν γνωρίζω. Και υπάρχει και επίσης το πρώτη παράγραφος του ίδιου άρθρου, το άρθρο 27, που λέει ότι επιτρέπεται η μεταβολή των συνόρων της χώρας με απλή πλειοψηφία της Βουλής. Δηλαδή μπορούν πάλι 151 βουλευτές να εγκρίνουν νόμο που λέει ότι τα όρια της Ελλάδας, ξέρω εγώ, δεν σταματάνε στη Θράκη, σταματάνε λίγο πίσω. Ή δεν σταματάνε, ξέρω εγώ, στο Καστελόριζο, σταματάνε πάλι πιο πίσω. Αυτά περιέχει το Σύνταγμα της Ελλάδας σήμερα. Και αν τα προηγούμενα δεν μας πείθουν ότι πραγματικά δεν μπορεί να είναι καλό και θεμιτό ένα τέτοιο σύνταγμα, νομίζω αυτά θα αποδεικνύουν και με το παραπάνω. Και όσον αφορά το πολίτευμα, μπορούμε πάλι να δούμε ορισμένα πολύ σημαντικά χαρακτηριστικά του ισχύοντος συντάγματος. Καταρχήν, αμέσως το Σύνταγμα, στο πρώτο του άρθρο, ουσιαστικά καταρρίπτει την άσκηση της κυριαρχίας από τον ίδιο τον λαό. Δεν επιτρέπει στον ελληνικό λαό να ασκεί ο ίδιος την κυριαρχία του. Η κυριαρχία ασκείται μόνο από τα όργανα που ορίζει το άρθρο 26, τα οποία είναι η Βουλή,
η κυβέρνηση, τα δικαστήρια και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Καμία συνοχή του λαού στην άσκηση της δικής του κυριαρχίας. Ταυτόχρονα, το Σύνταγμα συγκεντρώνει τις εξουσίες στην κυβέρνηση και τον Πρωθυπουργό. Διότι ο Πρωθυπουργός με την κυβέρνησή του έχει την πλειοψηφία στη Βουλή, άρα ελέγχει την νομοθετική λειτουργία, ελέγχει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός την κυβέρνηση την οποία ο ίδιος ορίζει, τους υπουργούς και τους υφυπουργούς, άρα ελέγχει και την εκτελεστική, και επειδή ο Υπουργός Δικαιοσύνης είναι αυτός που ορίζει τα ανώτατα όργανα στην δικαστική εξουσία, άρα ο πάγος, στη Βουλή της Επικρατείας κτλ., είναι πάλι ο Πρωθυπουργός που ασκεί τον έλεγχο και στη δικαστική εξουσία. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν καταλύεται και η έννοια της ανεξαρτησίας της δικαστικής εξουσίας, και να δούμε και το άρθρο 44 που υποτίθεται ότι κατοχυρώνει την ευκαιρία στην έκφραση της λαϊκής βούλησης, όμως το δημοψήφισμα, το οποίο λέει το Σύνταγμα ότι μπορεί να διενεργείται ύστερα από πρόταση 30 βουλευτών και έγκριση από την πλειοψηφία της Βουλής για νομοσχέδια που έχουν ήδη ψηφιστεί σχετικά με εθνικά ζητήματα και επίσης σε σχέση με σημαντικά κοινωνικά ζητήματα εκτός από τα δημοσιονομικά, μόνο εφόσον το προτείνουν οι βουλευτές και η ίδια η Βουλή και το προσυπογράψει και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει αυθεντική έκφραση της λαϊκής βουλής από τη στιγμή που η ίδια κοινωνία δεν μπορεί να ξεκινήσει με τέτοια διαδικασία. Άσκησης δηλαδή του δικαιώματός της να εκφέρει, να εκφράζει κυριαρχικά τη βούλησή της. Ταυτόχρονα επιτρέπει και την παραβίαση της λαϊκής θέλησης, διότι αυτό έχει να κάνει με τις εκλογές, διότι μπορούμε να εκλέγουμε το Α κόμμα για να μας κυβερνήσει, λόγω όμως αδυναμίας αυτού του κόμματος να επιλέγει το τρίτο ή το τέταρτο κατά σειρά κόμμα, και από εκεί που του έχεις δώσει μία θέση με 10 ή με 20 βουλευτές σε ένα κόμμα, για να το τιμωρήσεις για τον τρόπο που άσκησε εξουσία τα προηγούμενα χρόνια, να βρίσκεται πάλι να συγκυβερνάει με το πρώτο κόμμα. Επίσης υπονομεύεται η λειτουργία του Κοινοβουλίου, διότι επιτρέπει μέσα από πράξεις νομοθετικού περιεχομένου για έκτακτες ανάγκες να παρακάμπτονται οι διαδικασίες που οφείλονται να τηρούνται σχετικά με την συζήτηση νομοσχεδίων, και βάσει αυτού του συγκεκριμένου άρθρου να περνάνε κατεπήγοντα νομοθεσία που κατά τα άλλα θα ήταν δύσκολο ή αν όχι ανέφικτο να την περάσουν. Ταυτόχρονα κατοχυρώνει την ανευθυνότητα των βουλευτών, διότι όπως γνωρίζουμε, σύμφωνα με το Σύνταγμα της Ελλάδας και την ασυλία που έχει κατοχυρωθεί για τους βουλευτές και τους υπουργούς, οι βουλευτές και οι πολιτικοί στο σύνολό τους που ασκούν εξουσία μπορούν και έχουν τη δυνατότητα από το Σύνταγμα να κάνουν ό,τι θέλουν, χωρίς όμως να έχουν την ευθύνη για ό,τι κάνουν. Επίσης, επιτρέπει το Σύνταγμα την αλλίωση της ισότητας και της ισονομίας μεταξύ των πολιτών. Οι Έλληνες πολίτες δυστυχώς ζουν κάτω από ένα καθεστώς ανισότητας όσον αφορά τις σχέσεις μεταξύ τους και όσον αφορά τις σχέσεις τους σε σχέση με τον νόμο. Πώς γίνεται ο κύριος Πάγκαλος ή ο κύριος Γιακουμάτος να είναι βουλευτές 30 και 35 χρόνια, τι είδους ισότητα μπορεί να υπάρχει όταν κάποιοι άνθρωποι μπορεί να είναι στην εξουσία για τόσα συνεχόμενα χρόνια και εμείς μπορεί να μην έχουμε ποτέ τη δυνατότητα να συμμετάσχουμε έστω ως υποψήφοι, αν δεν μας επιλέξει κάποιο κόμμα, για να διεκδικήσουμε και εμείς τη δυνατότητά μας να συμμετάσχουμε στην άσκηση των λειτουργιών και της κυριαρχίας μας. Ταυτόχρονα, και εδώ έχετε μια μεγάλη παρανόηση που υπάρχει σήμερα, επιτρέπει το Σύνταγμα της Ελλάδας την παραβίαση των ατομικών δικαιωμάτων και ελευθεριών. Ένας από τους λόγους που πολλοί πιστεύουν ότι σήμερα υπάρχει δημοκρατία στην Ελλάδα είναι διότι θεωρούν ότι υπάρχουν και κατοχυρώνονται κάποια σημαντικά και θεμελιώδη ατομικά δικαιώματα και ελευθερίες, όπως το δικαίωμα στην έκφραση του λόγου, το δικαίωμα του συνέρχεστε, το δικαίωμα στην ιδιοκτησία, το δικαίωμα του συνεταιρίζεστε, το δικαίωμα στην θρησκευτική αντίληψη που ο καθένας θέλει. Όλα αυτά όμως, τα ατομικά αυτά δικαιώματα και ελευθερίες, δυστυχώς, με τη στιγμή που ψηφίζουμε ένα κόμμα να μας κυβερνήσει, όλα αυτά τα δικαιώματα και ελευθερίες περιέρχονται στην εξουσία αυτού που κυβερνάει. Γίνονται δηλαδή αυτό που θα έλεγε σήμερα ο Θρασίμαχος αλότρια αγαθά. Είναι αγαθά μεν που αναγνωρίζονται στο όνομα το δικό μας και της κοινωνίας, αλλά δεν ανήκουν σε εμάς. Δεν μπορούμε εμείς να ορίσουμε το εύρος ελευθερίας που θα απολαύσουμε για κάθε ένα από αυτά τα ατομικά δικαιώματα και ελευθερίες που κατοχυρώνει το Σύνταγμα. Πάρτε για παράδειγμα τις διαδηλώσεις που γίνονται. Πάρτε για παράδειγμα την επίσκεψη του Προέδρου της Ομοσπονδιακής Κυβέρνησης της Γερμανίας που ήρθε αυτές τις μέρες, πώς απέκλεισαν όλο το χώρο γύρω από το Σύνταγμα και γύρω από την πορεία που θα ακολουθούσε η πομπή,
που τον μετέφερε, προκειμένου να μην υπάρξουν ταραχές, να μην υπάρχει δυνατότητα στον κόσμο να εκφράσει αυτή τη δυσαρέσκεια και αυτή την αγανάκτηση την οποία έχει. Συμπέρασμα λοιπόν, θα λέγαμε ότι το πολίτευμα που κατοχυρώνει το Σύνταγμα της Ελλάδας σήμερα είναι αντιδημοκρατικό και αν θέλαμε να δώσουμε έναν ορισμό του τι ακριβώς είναι αυτό το πολίτευμα, θα λέγαμε ότι κυμαίνεται μεταξύ πρωθυπουργοκεντρικής τυραννίας και κομματικής ολιγαρχίας. Αν όμως το πολίτευμα μας είναι τέτοιο, αν το πολίτευμα που μας έχουν επιβάλει είναι μια τυραννία ή μια ολιγαρχία, δεν πρέπει τελικά να καταφέρουμε να το αλλάξουμε. Δεν πρέπει να αγωνιστούμε για να αναδιαμορφώσουμε τη δημοκρατία στη χώρα μας. Για να το κάνουμε αυτό πρέπει να έχουμε μια εξουσία στα χέρια μας. Και η εξουσία αυτή είναι η συντακτική εξουσία. Είναι η ανώτερη εξουσία που μπορεί να κατέχει ένας λαός, βάσει της οποίας μπορεί να δημιουργεί, να αναδιαμορφώνει συνεχώς το Σύνταγμα και το πολίτευμά του. Θα δούμε λοιπόν τώρα τι είναι η συντακτική εξουσία, ποια είναι τα χαρακτηριστικά της, ποιος είναι ο φορέας της και πότε είναι νόμιμη η άσκησή της. Για να τη βρούμε θα πρέπει να πάμε πίσω περίπου 200 χρόνια, την εποχή της Γαλλικής Επανάστασης. Ένας από τους πρωτεργάτες της Επανάστασης, ο Εμμανουέλ Σιγέ, είχε πει ότι η συντακτική εξουσία μπορεί να κάνει τα πάντα σε σχέση με την κατασκευή του συντάγματος. Δεν υπόκειται στον έλεγχο κανενός προηγούμενου συντάγματος και το έθνος που ασκεί αυτή την εξουσία πρέπει να είναι ελεύθερο από όλα τα εμπόδια καθώς δημιουργεί αυτή τη νέα συνταγματική μορφή, ελεύθερος από όλα τα εμπόδια εκτός από εκείνο το οποίο ο ίδιος θα ορίσει τον εαυτό του. Εκτός από εκείνο δηλαδή που ο ίδιος θα θέλει να υιοθετήσει. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι όταν κατέχεις στα χέρια σου μια τέτοια εξουσία να δημιουργείς το Σύνταγμα χωρίς κανένα περιορισμό, κατέχεις μια πολύ σημαντική εξουσία, της οποίας τα χαρακτηριστικά είναι ότι είναι πρωτογενής, δηλαδή δημιουργεί αυτή η εξουσία πρωτογενές δίκαιο, ένα δίκαιο το οποίο δεν εξαρτάται ούτε υπόκειται στον έλεγχο καμίας άλλης εξουσίας. Η συντακτική αυτή εξουσία είναι επίσης αυτοδύναμη και παντοδύναμη και επίσης είναι νομικά αδέσμευτη. Την ώρα δηλαδή που δημιουργείται αυτό το πρωτογενές δίκαιο, την ώρα δηλαδή που ο λαός δημιουργεί τη βούλησή του ξανά την Κυριάκη, είναι νομικά αδέσμευτος από οποιοδήποτε προϋπάρχον δίκαιο ή σύνταγμα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι όποιος είναι ο φορέας της συντακτικής εξουσίας ουσιαστικά ελέγχει ολόκληρη την κοινωνία και ολόκληρη την πολιτεία. Και ποιος είναι ο φορέας της συντακτικής εξουσίας? Σύμφωνα με το συνταγματικό δίκαιο, ο φορέας της συντακτικής εξουσίας είναι πάντοτε ο λαός. Και αυτή είναι μια κληρονομιά που μας έχει αφήσει η Γαλλική Επανάσταση, η οποία τελικά έχει επικρατήσει σήμερα, θα λέγαμε ότι έχει οικουμενική ισχύ. Για να είναι όμως έγκυρο ένα σύνταγμα, τι πρέπει να ισχύουν, ποια είναι τα κριτήρια που θα πρέπει να υπάρχουν? Για να τα βρούμε θα πρέπει να απαντήσουμε σε δύο ερωτήματα. Πρώτον, ποιος είναι αυτός που δημιουργεί το Σύνταγμα, και δεύτερον, με τι είδους διαδικασία. Το ποιος δημιουργεί το Σύνταγμα το απαντήσαμε αμέσως προηγουμένως. Ο φορέας της συντακτικής εξουσίας στα σύγχρονα δυτικά κράτη αναγνωρίζεται ομοφόνος ότι μπορεί να είναι μόνο ο ίδιος ο λαός. Άρα λοιπόν και ο δημιουργός συντάγματος πρέπει σε κάθε περίπτωση πάντοτε να είναι ο ίδιος ο λαός. Με τι είδους διαδικασία όμως δημιουργεί ο λαός το Σύνταγμα του? Μια διαδικασία πάλι που θα πρέπει να εμφορείται από τις δημοκρατικές αρχές, μια διαδικασία δηλαδή που θα είναι ανοιχτή, θα επιτρέπει την ανοιχτή και ελεύθερη συμμετοχή οποιοδήποτε πολίτη το επιθυμεί. Αυτά είναι τα δύο βασικά κριτήρια για να είναι ένα σύνταγμα έγκυρο. Άρα λοιπόν όταν αυτά δεν ισχύουν, το σύνταγμα τι είναι? Άκυρο. Και όπως λέει ο Ανδρέας Καλύβας, ένας εξέχων πολιτικός επιστήμων Έλληνας που δραστηριοποιείται στο εξωτερικό, όταν ένα άτομο ή μια ομάδα σφετεριστεί την εξουσία να συντάξει μια νομική τάξη, αποκλείοντας όλους αυτούς που θα είναι οι αποδέκτες αυτής της τάξης, το επακόλουθο συνταγματικό έγγραφο θα πρέπει να θεωρηθεί ως μη έγκυρο, μη εξουσιοδοτημένο, ως το αποτέλεσμα μιας αυθαίρετης πράξης σφετερισμού. Όταν λοιπόν το Σύνταγμα δεν δημιουργείται από την κοινωνία με μια ανοιχτή διαδικασία, τότε το Σύνταγμα αυτό δεν μπορεί να είναι έγκυρο, είναι άκυρο. Και μάλιστα ο Καρλ Φρίντριχ πάει τη σκέψη του λίγο παρακάτω και λέει ότι όταν όντως δεν ισχύουν αυτά τα δύο κριτήρια που καθορίζουν την κυριότητα ενός συντάγματος, τότε μιλάμε για συντακτικό πραξικόπημα. Μιλάμε δηλαδή για ένα σύνταγμα που επιβλήθηκε πραξικοπηματικά στο λαό. Και σύμφωνα με τον Γερμανό πολιτικό επιστήμονα που έγραψε και το περίφημο βιβλίο «Η συντακτική εξουσία του λαού», τον Klaus Bonhoeffer, και στο βιβλίο αυτό προέγραψε κάποια πολύ σημαντικά συμπεράσματα σχετικά
με τον τρόπο που ασκείται η συντακτική εξουσία, μας είπε ότι όλα σχεδόν τα συντάγματα στην ιστορία έχουν δημιουργηθεί με τον τρόπο ολιγαρχικό. Και ότι ακόμα και τις στιγμές, λέει, είτε αντιπροσωπευτικώς ασκείται η συντακτική εξουσία, είτε δια δημοψηφίσματος, πάντοτε διαπιστώθηκαν μια σειρά από παραβιάσεις της κυρίαρχης βούλης της κοινωνίας. Όταν λέει αντιπροσωπευτικός, εννοεί ότι ακόμα και με συντακτική εθνοσυνέλευση, ακόμα δηλαδή και στις περιπτώσεις που είχαμε συντακτικές εθνοσυνελεύσεις, ακόμα και τότε η παραβίαση της θέλησης του λαού δεν αποφεύθηκε. Πάμε να δούμε τώρα και το στόμα της Ελλάδας πώς προέκυψε. Αρχικά, με το που πήρε στα χέρια της κυβέρνηση, έγινε η κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία τον Ιανουάριο του 1975, κατέθεσε το κυβερνητικό σχέδιο συντάγματος, το οποίο επεξεργάστηκε μια 37μελής επιτροπή από το Κοινοβούλιο και ύστερα από περίπου 6 μήνες διαργασιών προέκυψε το Σύνταγμα που σήμερα ακόμα είναι αυτό που κυριαρχεί πάνω μας, το Σύνταγμα του 1975, το οποίο εγκρίθηκε με απλή πλειοψηφία, διότι στην δημοσίευση στη σύσσωμη είχε φύγει, διότι το θεώρησε το Σύνταγμα αυταρχικό και μη δημοκρατικό. Άρα λοιπόν, με αυτά που είδαμε και από το Σύνταγμα του 1975, καταλήγουμε ότι το στόμα της Ελλάδας είναι άκυρο και πραξικοπηματικό. Αν όμως γνωρίζεις αυτό το πράγμα, ότι το Σύνταγμα κάτω από το οποίο ζει σήμερα είναι άκυρο και πραξικοπηματικό, δεν πρέπει να ενεργοποιηθείς, να αγωνιστείς, να αλλάξεις την κατάσταση αυτή, να δημιουργήσεις ένα σύνταγμα εσύ ο ίδιος, το οποίο να αγωνιστείς να το επιβάλλεις, να το θεσμοθετήσεις στην κοινωνία, στην πολιτεία σου, στο κράτος σου. Ποιο είναι το εμπόδιο όμως για να το κάνουμε αυτό? Αρχικά, ενώ τη συντακτική εξουσία δεν μπορεί να την καταργήσει το Σύνταγμα, διότι είπαμε ότι ακόμα και η επιστήμη του συνταγματικού δικαίου αποδέχεται οικουμενικώς ότι η συντακτική εξουσία υπάρχει, είναι η ανώτατη εξουσία και ασκείται από τον ίδιο το λαό, ακόμη και όταν το αναγνωρίζουν, δεν μπορούν λοιπόν, επειδή το αναγνωρίζουν ακριβώς, να το καταργήσουν. Τι μπορούν να κάνουν όμως? Να κάνουν αυτό που λέει εδώ ο Τζόελ Κόλον Ρίος, να κάνουν το εξής, να την μυστικοποιήσουν. Τι σημαίνει μυστικοποιώ τη συντακτική εξουσία? Σημαίνει ότι αναγνωρίζω μεν σε ένα λαό ότι είναι ο μοναδικός υπεύθυνος να δημιουργήσει το σύνταγμά του, αλλά δεν του παρέχω τα κατάλληλα θεσμικά εργαλεία να δημιουργήσει αυτό το σύνταγμα. Έτσι λοιπόν δεν καταργώ μεν τη συντακτική εξουσία, υπάρχει πάντοτε, αλλά μυστικοποιώ, αποσιωπώ, δεν του παρέχω τα εργαλεία να την ασκήσει. Αυτό συμβαίνει στην Ελλάδα σήμερα. Υπάρχει στο Σύνταγμα το άρθρο 110, το οποίο λέει ότι η Αναθεωρητική Βουλή μπορεί να αλλάζει το Σύνταγμα, εκτός από τους όρους που περιγράφουν το πολίτευμα. Δεν μας επιτρέπει όμως εμείς οι ίδιοι να προβαίνουμε σε ριζική και εκβάθρον και εκ του μηδενός αλλαγή του Συντάγματος, ακριβώς επειδή δεν θέλουμε κανένα τρόπο να πάρει ο λαός και να ασκήσει αυτή η τόσο σημαντική εξουσία, τη συντακτική εξουσία. Άρα λοιπόν, πώς πάμε σήμερα ως μια κοινωνία που σιγά σιγά αντιλαμβανόμαστε τι έχει συμβεί και καταλαβαίνουμε ότι το παιχνίδι κρίνεται γύρω από τον τρόπο που εφαρμόζεται και λειτουργεί ένα σύνταγμα, πρέπει να δημιουργήσουμε ένα σύνταγμα από την αρχή. Πώς? Δύο τρόποι. Ή είναι μια κυβέρνηση από το λαό, ή ο λαός δραστηριοποιείται, ενεργοποιείται, κινητοποιείται και δημιουργεί το σύνταγμά του από την αρχή και αγωνίζεται για να το επιβάλλει. Τι σημαίνει κυβέρνηση από το λαό? Δεν εννοώ φυσικά μια κυβέρνηση από οποιοδήποτε κόμμα που υπάρχει σήμερα, αλλά ενδεχομένως το 35 με 45% που απέχει από τις εκλογές, αν με κάποιο τρόπο έψησε τον τρόπο να ενωθεί, θα σχημάτιζε την άλλη μέρα κυβέρνηση. Έτσι. Και αν αυτοί θα μπορούσαν να ενωθούν κάτω από ένα σκοπό, ο οποίος θα ήταν αλλαγή συντάγματος, δημιουργία συντάγματος εκ του μηδενός, αυτοί θα μπορούσαν να το κάνουν κιόλας. Ας θεωρήσουμε λοιπόν ότι αυτό δεν είναι το πλέον εφικτό αυτή τη στιγμή. Δεν χρειάζεται λοιπόν να περιμένουμε πότε θα γίνει αυτό. Μπορούμε εμείς ήδη να ξεκινήσουμε μια διαδικασία άσκησης της συντακτικής μας εξουσίας. Αυτό ορίζει το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης, το δικαίωμα δηλαδή του κάθε λαού να ορίζει ο ίδιος κατά από τι πολιτικό καθεστώς θέλει να ζει, το οποίο το έχει νομοθετήσει το Ελληνικό Κοινοβούλιο, είναι ο νόμος 2467 του 1997. Το ίδιο ορίζει η δημοκρατική και συνταγματική θεωρία, σύμφωνα με την οποία κάθε λαός είναι ο μοναδικός υπεύθυνος να δημιουργεί τη συνταγματική τάξη κατά την οποία θέλει να ζει. Άρα λοιπόν,
Δεν υπάρχει τίποτα που να μας εμποδίζει, ίσα-ίσα όλα συνηγορούν ότι οφείλουμε ως το ελάχιστο χρέος μας απέναντι στην πατρίδα και στον εαυτό μας και στους ανθρώπους που αγαπάμε να δημιουργήσουμε το Σύνταγμα που θα μας επιτρέψει να αναπτύσσουμε την κυριαρχία μας, να δημιουργήσουμε μια πολιτεία ελευθερίας, στην οποία θα μπορούμε να καθορίσουμε οι ίδιοι τη μοίρα μας σύμφωνα με τη βούλησή μας. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Καταρχήν χρειαζόμαστε ένα μοντέλο δημιουργίας συντάγματος, το οποίο θα μπορεί να συμμετέχει ο κάθε πολίτης ανεξαρτήτου μορφωτικού επίπεδου. Ο καθένας από εμάς δηλαδή να μπορεί αμέσως να μπει σε μια τέτοια διαδικασία, να συμμετάσχει ισότιμα και να δημιουργεί ο ίδιος το σύνταγμά του. Ταυτόχρονα όμως θα πρέπει αυτό το μοντέλο που θα επιλέξουμε να είναι ένα μοντέλο το οποίο μας αντιμετωπίζει αρχικά εξ αρχής ως κυρίαρχους. Ως δηλαδή δημιουργούς πρωτογενούς δικαίου. Δεν θα μας φέρει ένα σύνταγμα έτοιμο να κάνουμε διορθώσεις ή αλλαγές. Θα μας δώσει τη δυνατότητα να εκφράσουμε την κυρίαρχη βούλησή μας από την αρχή. Εδώ έχουμε ένα υποτυπώδες, ας πούμε, μια πρόταση, ένα μοντέλο παραγωγής συντάγματος, το οποίο δημιουργία του συντάγματος, απαντώντας σε αυτά τα ερωτήματα, τι θέλω, πώς το πραγματοποιώ και πώς το εξασφαλίζω, θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα νέο εκ του μηδενός σύνταγμα. Τι σημαίνει θέλω? Το θέλω συμβολίζει την έκφραση της βούλησης της κοινωνίας. Για το ποιο θέλει να είναι το κοινό συμφέρον, βάσει του οποίου θα πορευθεί και βάσει του οποίου θα ασκηθούν όλες οι υπόλοιπες εξουσίες μεθαύριο. Πραγματοποιώ συμβολίζει με ποιον τρόπο, με ποιους θεσμούς και ποιες διαδικασίες αυτή η βούληση θα γίνει πραγματικότητα. Είναι δηλαδή το πολίτευμα που περιέχεται μέσα στο Σύνταγμα. Και τέλος, το εξασφαλίζω, είναι αυτή η πολύ συγκεκριμένη και σημαντική δικλείδα ασφαλείας που θα πρέπει να περιέχεται σε κάθε σύνταγμα, προκειμένου να εξασφαλίζεται ότι πράγματι πραγματοποιείται αυτό που η ίδια κοινωνία έχει ορίσει προηγουμένως. Διότι αυτό μπορεί να παραβιαστεί με δύο τρόπους. Είτε αυτοί που θα ασκούν την εξουσία βάσει του πολιτεύματος να μην εφαρμόζουν το θέλω της κοινωνίας και τη βούλησή της, αλλά να εφαρμόζουν τα δικά τους θέλω και τη δική τους βούληση. Άρα δηλαδή να εφαρμόζουν τα συμφέροντα τρίτων, ή ο άλλος τρόπος που μπορεί να παραβιαστεί η βούληση της κοινωνίας είναι να μην πραγματοποιείται η βούληση σύμφωνα με τους θεσμούς και τις διαδικασίες που έχει ορίσει η ίδια κοινωνία. Όταν π.χ. λέμε ότι ένας νόμος για να γίνει νόμος του κράτους πρέπει να περάσει από 180 βουλευτές για παράδειγμα και περνάει από 150, σαφώς έχει παραβιαστεί η διαδικασία που έχουμε ορίσει. Άρα και αυτό, απέναντι και σε αυτό πρέπει να έχουμε δικλείδες ασφαλείας. Ακόμα λοιπόν και αν βρίσκαμε με ποιο μοντέλο θα θέλαμε να δημιουργήσουμε το Σύνταγμα, ποια θα ήταν η μεθοδολογία που θα μπορούσαμε σήμερα ως κοινωνία που αντιλαμβάνεται τι έχει συμβεί στη χώρα της, ποια θα ήταν αυτή η μεθοδολογία λοιπόν, που θα έπρεπε να ακολουθήσουμε. Όπως είπαμε προηγουμένως και βάσει των συμπερασμάτων που έχουν καταγραφεί από πολιτικούς επιστήμονες, είπαμε προηγουμένως για τον Klaus von Beyme, ο οποίος παρατήρησε πρώτος ότι ακόμα και οι συντακτικές εθνοσυνελεύσεις πρέπει να θεωρούνται πια παροχημένες, διότι πάντοτε παραβιάζουν την κυριαρχική βούληση της κοινωνίας. Και ο ίδιος, μάλιστα στο βιβλίο του «Συντακτική εξουσία του λαού», λέει ξεκάθαρα ότι πρέπει η επιστημονική κοινότητα και η πολιτική επιστήμη να συμβάλλει να δημιουργηθούν νέοι τρόποι, νέοι θεσμοί, προκειμένου να μπορεί να εκφραστεί η βούληση της κοινωνίας με πιο αυθεντικό τρόπο. Άρα λοιπόν, και με την ευκαιρία της παρουσίας των παιδιών από το δίκτυο Πολιτεία Δεύτερης Γενιάς, είναι ευκαιρία να παρουσιάσουμε και τον τρόπο, γιατί πραγματικά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι στην πράξη πώς μπορούμε να περάσουμε και τι πρέπει να κάνουμε. Η πρόταση λοιπόν είναι να υπάρξει μια μεθοδολογία σε 3 στάδια, βάσει της οποίας αρχικά μέσα από μια ποιοτική έρευνα θα αντληθεί η βούληση της κοινωνίας, θα βρούμε δηλαδή ποια είναι η βούληση της κοινωνίας μέσα από τη συμμετοχή σε συντακτικά εργαστήρια, βάσει μια συγκεκριμένη μεθόδου που θα επιτρέπει στον κάθε συμμετέχοντα. Είναι αυτό που ρωτούσατε, αν μείνετε 3 λεπτάκια θα τα ακούσετε. Στο πρώτο στάδιο λοιπόν δημιουργούμε τις προϋποθέσεις μέσα από συντακτικά εργαστήρια που θα γίνουν σε όσο το δυνατόν περισσότερες περιοχές της χώρας, να αντληθεί η βούληση της κοινωνίας. Στο δεύτερο στάδιο, στην ποσοτική έρευνα, σφιγμομετρούμε μέσα από μια έρευνα ποσοτική ποια ακριβώς είναι η τάση της κοινωνίας για το κάθε θέμα το οποίο έχει προκύψει. Και τέλος, αφού κάνουμε τα 2 προηγούμενα στάδια, τότε μόνο θα πάμε σε μια συντακτική συνέλευση
μέσα από την οποία θα γίνει μια σύνθεση των απόψεων που έχουν κατοχυρωθεί, που έχουν εκφραστεί και μια αποκρυπτογράφηση της βούλησης της κοινωνίας σε πραγματικά, σε συγκεκριμένα άρθρα και συγκεκριμένες διατάξεις, προκειμένου να αποτελέσουν όλες μαζί αυτές οι προτάσεις που θα έχουν συνθεθεί, να αποτελέσουν το κείμενο του συντάγματος που θα προέρχεται κατευθείαν από την ελληνική κοινωνία, από τον ελληνικό λαό. Τελείως, ευχαριστώ.